Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα 2 κοκτέιλ σε 2 λεπτά. Και σήμερα έχουμε εδώ κοντά μας για αυτό το edition έναν αγαπημένο μαθητή που έχει κάνει και το φλερ και το bartending, Γιώργος Ζαχρίτζης. Καλησπέρα, τι κάνετε, πώς είστε, καλά μου παιδιά? Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε ένα πλημαρτίνι και θα κάνουμε και ένα twist δικό μου. Πάρα πολύ ωραία τα λες, Γιώργο, έχεις πάρει την εκπομπή επόμου. Αλλά θέλω να πεις πρώτα απ' όλα πού βρίσκεσαι αυτή την περίοδο και τι κάνεις. Θα με βρείτε κάποιες μέρες στο Citizen, στο κέντρο, και θα με βρείτε ως head bartender στο Buddy's Cocktail Bar που είναι στις Σαχαρνές. Πάμε λοιπόν να δώσουμε και μια πληροφορία για το Apple Martini αφού είστε εδώ. Όπου, Γιώργο, έγινε το 1997 η έκδοση, βλέπω το ξέρεις πάρα πολύ σωστά. Από τον κύριο Adam Kasten, βεβαίως, στο Lola's West Hollywood Restaurant, εκεί η συνταγή. Δεν μπορούσες να μην προσφέρεις αυτή την αμερικάνικη παιδεία που έχεις? Να του βάλεις ερώτηση μέρα. Πάμε λοιπόν να δούμε το απλό κοκτέιλ και την παραλλαγή που θα φτιάξει ο αγαπητός Γιώργος. Βεβαίως. Ας ξεκινήσουμε. Το ποτήρι μας θα είναι cocktail glass. Παγώνουμε το ποτήρι μας. Η διαδικασία που θα κάνουμε θα είναι shake. Παγώνουμε το shaker μας για αρχή. 20 ml σιρόπι ζάχαρης, 20 ml lime, 30 ml apple sour liqueur και 40 ml γιουμπόροβα βότκα. Θα σουρώσουμε πρώτα τον πάγο που παγώνει το shaker μας. Θα ρίξουμε το προϊόν μας μέσα στο shaker και θα δώσουμε ένα γερό shake. Και το παρατικά από εδώ τελειώνει. Κάνουμε και ένα ωραίο ρολ. Διπλοσουρώνουμε το κοκτέιλ μας για να μην έχει ίχνη πάγου και για γαρνιτούρα φεταμίλο. Αυτό ήταν λοιπόν το Apple Martini, δεν είναι κάτι δύσκολο και αφήνουμε τον Γιώργο να κάνει τη δική του παραλλαγή. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το Buddy's Martini. Κουπέ ποτήρι, παγώνουμε το ποτήρι μας με τριμμένο πάγο. Η διαδικασία που θα κάνουμε θα είναι shake, παγώνουμε το shaker, 20 ml lime, σιρόπι φιστίκι 10 ml, σιρόπι βανίλια 10 ml, λικέρ πράσινου μήλου 30 ml, 40 ml βότκα, σουρώνουμε για τυχόν νερά το shaker μας, ρίχνουμε το προϊόν μας μέσα στο shaker με αγάπη, γεμίζουμε με πάγο, κλείνουμε το shaker μας και κάνουμε shake. Χαμογελάμε στην κάμερα και διπλοσουρώνουμε στο ποτήρι μας. Και για γαρνιτούρα έχουμε φτιάξει αυτό είναι το νηστό από καραμέλα για να εντυπωσιάσουμε τον δάσκαλό μας, τον κύριο Μιχάλη Παπαδίση. 20 θα σου βάλω, 20. Και τον αφήνουμε απαλά πάνω στο ποτήρι μας. Αυτό λοιπόν είναι το Buddy's Martini. Εύκολο να το φτιάξεις, ωραίο να το πιείς. Αυτή ήταν η εκπομπή μας. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe. Subscribe. Κανένας μάθης δεν το έχει μάθει. Subscribe. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe. Επειδή δεν είναι επαγγελματίας στο να κλείνει, αλλά δεν πειράζει, γι' αυτό τον αγαπάμε. Εδώ θα βγει λογικά κάπου το subscribe, κάπου εδώ θα είναι το subscribe button. Από κάτω βλέπετε τα βίντεο τα οποία μπορείτε να κλικάρετε και να δείτε κάποιο παλαιότερο ή το επόμενο 2 κοκτέιλ σε 2 λεπτά. Και μέχρι την επόμενη φορά και το επόμενο κοκτέιλ το οποίο θέλετε να φτιάξουμε. Ciao.